Ήρθαμε στην επόμενη μονή, στην Παναγία Χρυσίκου. Απέναντι φαίνονται τα μετέωρα. Κάτω ακριβώς από τα μετέωρα είναι το καστράκι, λαμπάκα. Τα βουνά επάνω άρχισαν τα σύννεφα. Και τώρα πάμε σε αυτό το μοναστήρι που είναι ένας γέροντας, ο οποίος είναι τυφλός, ο Πάτερ Ιωάννης. Ιερά Μονή Θεοτόκου. Κινήσεως Χρυσινού. Μπήκαμε στον προαύλιο χώρο. Όλα αυτά τα έχει κάνει ο μοναχός Πάτερ Ιωάννης. Και συνεχίζουμε. Δείτε εδώ. Μπήκαμε μέσα στο προαύλιο χώρο. Μας υποδέχτηκε ο Πάτερ Ιωάννης, μας έδωσε και ντοκουμάκια. Όλα αυτά τα έχει κάνει μόνος του εδώ και 20 χρόνια. Εδώ είναι η εκκλησία, που παλιά πριν 20 χρόνια υπήρχε μόνο αυτό το ιερό. Και τώρα έχει κάνει όλα αυτά. Και είναι και τυφλός. Και πόσα λουλουδάκια, ναι. Πόσα λουλούδια έχει. Και εδώ πίσω Εσωτερικός ναός. πάλι είναι κτισμένο πετρόχτιστο και του λιπεδοστάσιο. Αυτό να βγάλουν έξω τα πράγματα είναι να κινηθείς μέσα. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Και εδώ μέσα. Ποια? Παναγία Παρασκευή. Εσωτερικός ναός. Βοήθειά μας σε όλο τον κόσμο. Όποιος μπορεί να έρθει να επισκεφτεί αυτό το μοναστήρι, γιατί είναι ένα μοναστήρι κτισμένο από το 1300 και μες της Θεοτόκου. Τα μπροστά. Βοήθεια σε όλο τον κόσμο και για τις ψυχές των κεκοιμημένων. Αμήν. Βοήθειά μας, Παναγία.
και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Πάτερ μακάριος, σοφός και ενάρετος άνθρωπος, έκτισε αυτή τη μουνή και την αφιέρωσε στην κοίμηση της Θεοτόκου. Ο ναός είναι βασιλικού ρυθμού και έχει υπέροχες τοιχογραφίες. Η τοιχογράφηση του ναού την έκαναν καλαρίτες αγιογράφοι του 1700 μετά Χριστόν. Τα χρώματα που έγιναν οι τοιχογραφίες είναι χρώματα από μεταλλεύματα της γης, καθώς και από φρούτα και από λουλούδια. Το μοναστηράκι αυτό κατά τα χρόνια της τουρκοκρατίας χρησιμοποιήθηκε ως κέντρο γραμμάτων για τα σκλαβωμένα Ελληνόπουλα, αλλά και για τους τότε Έλληνες. Χρησιμοποιήθηκε ως κέντρο των τεχνών. Τα χρόνια πέρασαν και η υπέροχη δράση αυτού του μοναστηριού σταμάτησε. Όταν εδώ εισέβαλαν οι Γερμανοί, το λαιλάτισαν το μοναστήρι, πήραν όμερους τους καλογέρους και έτσι το μοναστήρι καταστράφηκε παντελώς. Λίγο μετά, κάτοικοι των περιοχών εδώ έβαζαν τα ζώα τους στα κελιά των μοναχών και έτσι καταστράφηκαν και τα κελιά του. Τα τελευταία χρόνια οι ιερόσυλοι εισέβαλαν μες στο ναό, κλέψαν το αρχαίο τέμπλο της Εκκλησίας, σκάβανε προκειμένου να βρουν λίρες και όλα τα κατέστρεψαν εδώ. Τίποτα δεν έμεινε σε αυτόν τον τόπο, μονάχα ερείπια και τα ζώα ήταν στην απομείνουσα εκκλησία μέσα. Όμως, παιδιά μου, η Παναγιά πάντα προνοεί για το μέλλον των σπιτιών της. Εγώ έμενα στα μετέωρα 31 ολόκληρα χρόνια και μία μέρα ήρθαμε εδώ εκδρομή με όλους τους πατέρες από τα μετέωρα και όταν φτάσαμε εδώ και είδα την καταστροφή του μοναστηριού, τι είπα? Ω γλυκιά μου Παναγιά, παντάνασα του κόσμου, αφήνω τα μετέωρα και όλους τους καλογέρους και θα έρθω εδώ στην ερημιά μαζί σου για να ζήσω και να σου φτιάξω το σπιτάκι σου όπως και ήταν πρώτα. Οι καλόγεροι αντέδρασαν, μου λέγανε πάτερ, δεν θα σ' αφήσω να έρθεις εδώ. Εδώ ζουν άγρια ζώα και εσύ είσαι ανάπηρος άνθρωπος. Εγώ θα πρέπει να ξέρετε, πέρασα 2 καρκίνους. Έναν καρκίνο στο μάτι ήταν μελάνομα. Οι γιατροί μου λέγαν ότι θα πεθάνω, μα όμως η Παναγία ήθελε να με γιατρέψει για να τη φτιάξω το σπιτικό της. Είχα κι άλλον έναν καρκίνο στο πόδι, οστεοσάρκωμα, αφού εδώ στην Ελλάδα θέλαν να μου κόψουν και το πόδι μου, πήγα στη Νέα Υόρκη, με έκαναν εξόρυξη του ματιού μου, μου βάλαν χημεθεραπείες και έτσι γλίτωσα από αυτόν τον καρκίνο. Αλλά όμως και στον άλλον καρκίνο που ήταν οστεοσάρκωμα μου έτρωγε τα κόκαλα από την πατούσα και τη σάρκα. Εδώ στην Ελλάδα θέλαν να μου κόψουν το πόδι μου, αλλά εγώ τι είπα? Παναγία μου, θέλω να ζω,
θέλω να υπάρχω. Δεν θέλω τόσο νέος να μπω μέσα στο κόμμα. Έκανα το σταυρό μου και για πάντα, για όλα τα χρόνια. Μόλις παίρνει να τελειώσει, να ρίχνετε νερό. Μπορούμε να πίνουμε πάτε. Βεβαίως, μη σας ξεγελάνε και λένε ότι δεν κάνει. Ο αγιασμός απλώς διαβάζουν μερικές ευχές, παραπανήσεις για να λαμπρύνουν τη μέρα. Ο αγιασμός είναι το ίδιο. Δεν υπάρχει αγιασμός μεγάλος, δεν υπάρχει αγιασμός μικρός. Και μπορούμε να τον έχουμε κάθε πρωί πριν πάμε στη δουλειά μας, να κάνουμε το σταυρό μας, να έχετε ένα μικρό φλιτζανάκι πάνω από το μπουκάλι, να πίνετε 2 σταγόνες, να κάνετε το σταυρό σας και να φεύγετε. Έτσι, άμα θες να ρωτήσεις, θα ρωτήσουμε και κανέναν ασκητή, άμα είστε άλλη φορά εδώ, και να δείτε να έχουμε ανοιχτή ακρόαση στο τηλέφωνο, αυτό θα σας πούμε. Να είστε καλά, πάτε.